Καλησπέρα σε όλα τα Handy Brand Girls. Αυτή τη μέρα την περίμενα πώς και πώς για να δούμε τη συγκεκριμένη τσάντα. Μπορεί και να το είχα ονειρευτεί πότε θα έρθει η ώρα να τη δείτε σε βίντεο. Το βαλιτσάκι της Handy Brand. Θέλετε ταξιδάκι, θέλετε μια μεγάλη τσάντα καθημερινή? Εγώ την έχω βολευτεί όσο καμία άλλη τσάντα. Σας ξεκίνησα αμέσως γιατί έχω ενθουσιασμό μαζί της μεγάλο. Λοιπόν, αυτή η τσάντα έχουμε να δούμε πολλά πράγματα. Μπορεί να φαίνεται εύκολη, αλλά εμείς τις έχουμε κάνει αρκετές τσαχπινιές. Δεν είναι ανοιχτή από πάνω. Σε αυτό το βίντεο θα μπορούμε να δούμε εύκολα και πώς βάζουμε φερμουάρ ραπτικής, κορίτσια. Είναι ένα ίσιο κομμάτι που πλέκουμε, θα είναι η πλέξη άριχτο, αλλά με πολλά μικρά, ωραία κολπάκια που εσείς και εγώ θα μοιραστούμε μαζί σε αυτό το βίντεο και θα τα δούμε όλα βήμα-βήμα. Μέχρι και τη φόδρα, μέχρι και το στακάρισμα σε αυτό το βίντεο. Πάμε όμως να τη δούμε όλοι μαζί. Το βαλιτσάκι της Handy Brand. Τα χρώματα που μπορείτε να δείτε είναι πολλά. Έχει μέσα στο e-shop, είναι σε κόκκινο, έχει με ρίγα εδώ pony skin, υπάρχει σε μπέζ, υπάρχει σε καφέ αν θυμάμαι και βγαίνουν συνέχεια και χρώματα. Και τέλος πάντων και customize να θέλετε άλλο χρώμα και αυτό γίνεται. Για σας όλα γίνονται. Και πόσο θέλω να σας δείξω τα υλικά σε αυτή τη τσάντα, το βαλιτσάκι της Handy Brand. Πάμε να τα δούμε όλα ένα-ένα, τι θα χρειαστούμε για αυτή τη τσάντα. Λοιπόν, καταρχήν η βάση βαλιτσάκι. Είναι έτοιμη εδώ, έχει τα χεράκια επάνω, έχει τις τρυπούλες περιμετρικά. Βλέπετε σαν να είναι μια έτοιμη ωραία τσάντα, Απλά θα κάνουμε ένα ωραίο κολπάκι για να μας βγει βαλίτσα και όχι τσάντα απλά και ανοιχτή από πάνω. Θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια νήμα κατενέλα. Μπορείτε και με άλλο νήμα, αρκετά νήματά μας. Εμείς πάλι πιάσαμε το κατενέλα σήμερα. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι 3,5, ένα βελονάκι νούμερο 4 και τα δύο εργονομικά της Handy Brand. Θα χρειαστούμε μια μεζουρίτσα αρκετά σε αυτή την τσάντα, κορίτσια. Μια κλωστούλα από αυτές που χρησιμοποιούμε τις νάιλον λίγο μέσα για να κρατάνε τη φόδρα. Είναι οι βελόνες ραπτικής, ένα κομμάτι 50 εκατοστά ύφασμα φόδρας, ένα ψαλιδάκι. Θα χρειαστούμε μερικά μάρκερ, πάντα οδηγός, κάτι θα τα κάνουμε και αυτά γιατί πρέπει να βάλουμε το φερμουάρ, μην το ξεχνάτε εδώ της ραπτικής. 50 εκατοστά φερμουάρ, σας το βάλω εδώ να το δείτε. Θα χρειαστούμε ένα ωραίο σαπουνάκι ραπτικής, έχουμε να κάνουμε πολλά σε αυτή την τσάντα. Ένα σαπουνάκι ραπτικής, θα σας το ακουμπήσω πάνω στο μπλε για να το βλέπετε. Λίγες καρφιτσούλες ραπτικής πάλι και γενικά θα πλέξουμε αλλά και θα ράψουμε. Και το βαλιτσάκι σε λίγο ξεκινάει να το πλέξουμε μαζί. Πάμε! Και ανυπομονώ να σας δείξω τα βήματα πάνω στην έτοιμη τσάντα βαλιτσάκι της Handy Brand που θα τρελαθείτε να την κρατάτε κι εσείς όπως κι εγώ. Έχουμε κέφια σήμερα, το καταλάβατε. Το περίμενα το βίντεο αυτό. Λοιπόν, πάμε όμως στα σοβαρά πράγματα τώρα. Αυτή η τσαντούλα πλέκεται ένα μονοκόμματο κομμάτι. Από το κομμάτι εδώ που βλέπετε συνεχίζουμε πάνω και πάμε από την άλλη της πλευρά εδώ. Και τι θέλω να δούμε εδώ. Το συγκεκριμένο είναι 13 εκατοστά φάρδος και πάει μήκος μέχρι 84 εκατοστά. Εμείς τι θα δούμε εδώ? Θα πλέξουμε μέχρι τα 22 εκατοστά, θα δούμε πώς τοποθετούμε ωραία το φερμουάρ όπως είναι εδώ σε αυτή την τσάντα, γιατί πρέπει να το δούμε και αυτό, κορίτσια. Δεν βάλαμε δερμάτινο, βλέπετε? Θα συνεχίσουμε το υπόλοιπο κομμάτι, θα δούμε πώς βάζουμε διπλή επένδυση αν χρειαστεί σε αυτή την τσάντα, σε αυτό το κομμάτι και θα δούμε και το ένωμά της. Δεν είναι δύσκολη, αλλά θέλω να δείτε 2-3 πραγματάκια που θα κάνουν τη διαφορά στην τσαντούλα. Πάμε να τα δούμε λοιπόν όλες μαζί. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Παίρνουμε το νηματάκι μας. Εδώ έχουμε επιλέξει πάλι το μπλε. Θα μπορούσα να είχα πάρει και ένα άλλο νήμα, να σας πω την αλήθεια, για να μην μπλέκω την ίδια τσάντα. Αλλά δεν πειράζει. Ξεκινάμε, κάνουμε το πρώτο μας θυλάκι για να ξεκινήσουμε να βάλουμε το βελονάκι μας και θα κάνουμε 16 γαϊτανάκια στον αέρα για να ξεκινήσουμε την πλέξη μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 γαϊτανάκια στον αέρα και άλλο ένα για να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά, όπως τα έχουμε πει πολλές φορές. Πάμε τώρα, κάνουμε άριχτο, όλο το πλεχτό μας σε αυτή την τσαντούλα θα είναι με άριχτο η πλέξη. Άρα έχουμε 13 εκατοστά φάρδος ή 16 θυλάκια με το νήμα κατενέλα και θα φτάσουμε μέχρι το ύψος 22 εκατοστά.
Εκεί θα ξεκινήσουμε να δείξουμε πώς κάνουμε τα κοψίματα για να μπει το φερμουάρ. Φυσικά θα είναι ένα πολύ ωραίο tip να το χρησιμοποιήσετε και σε άλλες τσάντες που θέλετε να κλείσετε από πάνω με φερμουάρ απτικής. Λοιπόν, για πάμε λίγο να το δούμε. Συνεχίζουμε εδώ. Στην αρχή γενικά είναι λίγο άχαρο πάντα το πλεχτούλι μας όταν είναι στην αρχή. Στρίβει λίγο, αλλά δεν πειράζει. Θα μπορούσατε να κάνετε και μια οποιαδήποτε άλλη πλέξη σε αυτή τη τσάντα. Εμένα θα μου άρεσε και με τα μπαμπλάκια τα μικρά, να μπείτε δηλαδή 3 φορές για μπάμπλ. Θα μου άρεσε να τη δω και με το Star Stitch. Θα μου άρεσε να τη δω και με το τριπλό ποδαράκι που θα τη δούμε σε μια άλλη τσάντα. Εδώ προτιμήσαμε εμείς να είναι λίγο πιο minimal, γιατί έχουμε μπροστά τη ρίγα την πράσινη με το κόκκινο και δεν θέλαμε να τη φορτώσουμε πολύ την τσάντα. Λοιπόν, μην ξεχνάμε το τελευταίο εδώ πάντα γαϊτανάκι της πρώτης σειράς να το πλέκουμε, γιατί αλλιώς θα χάσετε ένα πόντο. Και για να βγει γενικά ευθεία το πλεχτό μας, θα πρέπει να μην ξεχνάτε πόντο. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και συνεχίζουμε να κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, άρεχτα. Εδώ θα σας κάνω άλλη μία σειρούλα, για να το δείτε. Μπαίνω, παίρνω. Το δείχνω αναλυτικά για τα κορίτσια που μπορεί να μην το ξέρουν ή να θέλουν να το δούνε και λίγο πιο ήρεμα το άρεχτο. Πλέκω με βελονάκι νούμερο 4 το κατενέλα. Υπάρχουν κορίτσια που το πλέκουν με 4,5, αυτές που σφίγγουν πολύ όμως. Δεν σας το συστήνω. Γενικά τα μισά νούμερα εργονομικά της Handybrand τα δοκιμάζετε, κορίτσια, γιατί κάποιες δεν πλέκουμε ποτέ το ίδιο όλες μας. Κάποιες λοιπόν μπορεί να χρειαστείτε μισό νούμερο πιο πάνω, μισό νούμερο πιο κάτω. Και αυτό είναι το φοβερό με τα βελονάκια αυτά, ότι υπάρχουν και τα μισά νούμερα. Αυτό μου αρέσει και εμένα, γιατί δοκιμάζω τα πάντα. Σε μία πλέξη με το ίδιο νήμα θέλω το 4, σε μία άλλη μπορεί να θέλω το 4,5. Γιατί είναι άλλη πλέξη και θέλω να γίνει λίγο πιο τσουποτή ή θέλω να γίνει λίγο πιο χαλαρή. Εσείς με καταλαβαίνετε, έτσι δεν είναι? Κλείνουμε τη σειρά, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε. Με τον ίδιο τρόπο λοιπόν συνεχίζουμε μέχρι τα 22 εκατοστά. Λοιπόν, κορίτσια, φτάσαμε στα 22 εκατοστά και εδώ θα ξεκινήσουμε να δούμε πώς μπαίνει το φερμουαράκι, πώς θα πλέξουμε μάλλον πρώτα για να μπει το φερμουαράκι. Έχουμε λοιπόν 16 θυλάκια. Θα σηκώσουμε τώρα ένα στον αέρα, εδώ, θα γυρίσουμε το πλεχτό μας. Και τι θέλω τώρα να κάνετε? Θα πλέξουμε λοιπόν 7 θυλάκια και θα προχωρήσουμε άριχτα μέχρι να φτάσουμε 38 εκατοστά. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Πάμε όμως να το δούμε βήμα-βήμα. Εδώ. Τρίτο άριχτο στη σειρά, μη φάτε παραπάνω, 7 θέλω να πλέξετε για να γίνει μια λωρίδα από την δεξιά πλευρά για να μπει το φερμουάρ στη μέση. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Εδώ λοιπόν τι θα μου κάνετε? Θα γυρνάτε πάλι, θα σηκώνετε ένα στον αέρα γαϊτανάκι, θα γυρνάτε και θα πλέξουμε έτσι τη λωριδίτσα 38 εκατοστά μήκος για το βαλιτσάκι όλα αυτά. Αν έχετε κάποια άλλου είδους τσάντα, θα κάνετε το μήκος που χρειάζεται το πάνω μέρος της τσάντας για να μπορεί να μπει το φερμουάρ. Το φερμουάρ απτικής πάντα, κορίτσια, ναι, το θυμάστε, το είπαμε και στην αρχή. Λοιπόν. Εδώ. Θα δεις να βγάλω και το μάρκερ γιατί δεν βοηθάει πια εδώ, απλά κρύβει τα θυλάκια. Λοιπόν, εδώ είναι αυτό που έχει πάει λίγο στην άκρη. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Σηκώνουμε ένα στον αέρα. Γυρνάμε πάλι το πλεχτό μας και συνεχίζουμε.
Με πλέξη άριχτο πάντα, δεν έχουμε αλλάξει ούτε θα αλλάξουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε έτσι λοιπόν από αυτή την πλευρά τώρα, κορίτσια, μέχρι να φτάσουμε 38 εκατοστά. Θα σταματήσουμε πάλι, θα πάμε από την άλλη πλευρά εδώ και θα κάνουμε πάλι τα 7 θυλάκια άριχτα, άλλη μία λωριδίτσα μακριά, 38 εκατοστά. Εντάξει, κορίτσια μου, πάμε να το δούμε. Λοιπόν, κορίτσια, και τελειώσαμε την πρώτη φάση για το φερμουάρ μας. 38 εκατοστά μήκος, λοιπόν, τα καταφέραμε. Πάμε τώρα να κόψουμε το νήμα μας και να κάνουμε το επόμενο κομμάτι που θα είναι ακριβώς το ίδιο. Δεν θα έχει κάποια διαφορά. Θα στερεώσω λίγο το νήμα μου. Ωραία, ωραία. Όπως έχουμε πει ότι κάνουν οι νοικοκυρές και τα καλά κορίτσια. Θα στερεώσω εγώ τώρα στο περίπου, γιατί έχουμε πολλά βηματάκια ακόμα να κάνουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Θα κόψω λίγο το νήμα για να μην το έχω μπροστά μου εδώ και κρέμεται και σας μπερδέψω. Και προσέξτε με τώρα τι θα κάνω. Και αυτός είναι και ο τρόπος που θα κάνετε κάθε, που είναι οι ακρούλες μου, τα νηματάκια μου, εδώ, χαμός, ο πάγκος μου, κάθε φορά πως τα καταφέρνω, γίνεται ένας χαμός στον πάγκο μου. Δεν μπορώ να είμαι νοικοκυρά όπως σας λέω. Χαμός. Να καθαρίσω λίγο, να καθαρίσω κιόλας. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα. Το επόμενο κομμάτι για να έχει φορά δεν θα μου το ξεκινήσετε από εδώ στην άκρη, θα μου το ξεκινήσετε από εδώ. Θα αφήσουμε 2 θυλάκια στη μέση, ελπίζω να φαίνεται αυτό, 1-2, και θα πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε τα 7 θυλάκια πάλι άριχτα μέχρι 38 εκατοστά. Πάμε να το δούμε κιόλας. Έχω κόψει το νήμα μου, αφήνω την άκρη μου, 1-2 θυλάκια τα αφήνουμε και ξεκινάω από εδώ. Αν έχετε μετρήσει σωστά θα σας βγουνε πάλι 7 θυλάκια υπόλοιπο για να κάνετε τα άριχτά σας. Και ξεκινάω, μπαίνω και στα 2 εδώ και κάνω τα άριχτά μου. Ορίστε. Πάλι το ίδιο πράγμα δηλαδή. Απλά ήθελα να δείτε αυτό το κολπάκι από πού ξεκινάμε για να έχουν την ίδια φορά ακριβώς. Εδώ. Φαίνεται δύσκολο αλλά δεν είναι. Θα με θυμηθείτε. Σηκώνουμε 1, γυρνάμε όλο το πλεκτό μας. Εδώ και συνεχίζουμε να κάνουμε τα άριχτά μας. Εδώ. Ξαναμπαίνω. Θα το γυρίσω λίγο το πλεκτό. Εδώ. Έχουμε κάνει 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Την άκρη την κρατάτε όπως είπαμε, θέλω να το στερεώσετε καλά. 2 στη μέση, 7 άριχτα από αριστερά στα δεξιά εδώ. Σηκώνω 1, ξαναγυρνάω, θα σας δείξω άλλη μία σειρά για να πάμε στο επόμενο βήμα. Κορίτσια, τώρα δεν χρειάζεται να βλέπουμε την πλέξη άριχτο, τα βήματα μας ενδιαφέρουν εδώ. Λοιπόν, την πλέξη άριχτο ούτως ή άλλως την έχουμε δείξει σε αρκετά βιντεάκια, δείτε τα και υπάρχουν και στα 2 βιβλία. Ή αλλιώς θα τη βρείτε single crochet με αγγλική ορολογία, αν διαβάζετε στα αγγλικά τις ορολογίες του βελονακίου μας.
Λοιπόν, εδώ. Σηκώνω πάλι, γυρνάω και προχωράω λοιπόν κορίτσια μέχρι αυτό εδώ το ωραίο το κομμάτι να γίνει ίδιο μήκος με το υπόλοιπο. Για να πάμε μετά στο επόμενο στάδιο να το δείτε. Εντάξει, πάμε. Δεν θέλω να προβληματίζεστε πολύ. Πάμε να δούμε τώρα βήμα-βήμα τι έχουμε κάνει εδώ. Μη μου μπερδευτείτε, Έχουμε πλέξει από εδώ κάτω, όπως είπαμε, 13 εκατοστά. Έχουμε φτάσει μέχρι ύψος 22. Εδώ κάναμε τα ωραία τα βηματάκια που είπαμε, πλέκοντας 7 θυλάκια δεξιά και ξεκινώντας αφήνουμε 2 στη μέση και ξεκινάμε από εδώ και πλέκουμε άλλα 7 θυλάκια άριχτο και οι δύο πλευρές θα είναι 38 εκατοστά μήκος. Συνεχίζουμε εδώ μετά για να τα ενώσουμε με μία σειρά άριχτο 7 θυλάκια, 2 γαϊτανάκια στον αέρα όπως καταλαβαίνετε για να προχωρήσουμε. Μην τα φάτε αυτά, προσοχή σε αυτό. Είναι βήμα που σας το λέω τώρα προφορικά. Και συνεχίζουμε με άλλα 7 άριχτα. Εφόσον κάνατε αυτή την πρώτη σειρά του ενώματος, μετά πάμε και κάνουμε άλλα 22 εκατοστά σε μήκος για να έχουμε αυτό το όμορφο αποτέλεσμα που βλέπετε. Τι μένει τώρα στην τσάντα, θυμάται καμιά σας? Τώρα πρέπει να κάνουμε τα άριχτα. Περιμετρικά εδώ και περιμετρικά εδώ μέσα, κορίτσια, που θα μπει το φερμουάρ. Σε αυτό εδώ το βίντεο κιόλας θα σας δείξω πώς θα κάνουμε το περιμετρικό γύρω-γύρω μαζί με τον πλαστικό καμβά, την επένδυση από πίσω. Θέλω να το δείτε και αυτό, δεν είναι μόνο με ράψιμο, άρα θα σας κάνω στην αρχή μόνο το περιμετρικό εδώ μέσα και θα πάμε μαζί μετά να δούμε πώς θα κάνουμε την ένωση του καμβά. Θα πάρω λίγο από το νήμα εδώ που μου έχει περισσέψει. Θα ξεκινήσετε από κάποιο σημείο να το γυρίσουμε από εδώ. Μισό λεπτάκι θα το γυρίσω ανάποδα γιατί με βολεύει καλύτερα. Εδώ. Ας ξεκινήσουμε από εδώ. Ορίστε κορίτσια. Το ίδιο πράγμα είναι. Κρατάω ένα κομμάτι πάλι. Θέλουμε λοιπόν εδώ να κάνουμε περιμετρικά, να βγει αυτό το ωραίο θυλάκι που φτιάχνουμε για να μπορούμε να ενώσουμε και να ράψουμε. Αυτό που κάνουμε και γύρω-γύρω, δεν είναι κάτι άλλο για να σας αγχώνει. Θέλω να το κάνετε όμορφα. Από εδώ. Περνάμε, θα γίνει αυτό όλο μέσα σε αυτή την ωραία μακριά τρυπούλα που θα μπει μετά το φερμουάρ ραπτικής. Άριχτα λοιπόν, γύρω-γύρω, περιμετρικά, εσωτερικά. Εδώ. Προσέχετε που θα μπείτε. Να μην τεντώσει παραπάνω. Μπορεί να χρειαστεί να μπείτε άλλη 1-2 φορές. Εδώ. Και προχωράμε έτσι μέχρι να φτάσουμε να το ολοκληρώσουμε. Εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, να φύγουμε από εδώ, να πάμε από εδώ και να ολοκληρώσουμε εδώ. Και πριν δούμε πώς θα βάλουμε αυτό τον ωραίο τον καμβά και πώς θα τον πλέξουμε τελικά πάνω στο πλεχτό μας, πριν από αυτό το βηματάκι θα σας δείξω πώς θα βάλουμε το φερμουάρ της ραπτικής, αυτό που ράβουμε που δεν σας αρέσει, αυτό. Πάμε να το δούμε. Κάτι κάναμε. Λοιπόν, ας το κλείσουμε και αυτό λίγο για να το δούμε. Εδώ, γιατί τώρα έχουμε να κάνουμε πιο σοβαρά πραγματάκια. Έχουμε να πιάσουμε βελόνες και κλωστούλες. Το ξαναπερνάω από κάτω, το στερεώνουμε ωραία κάπου. Μου φύγει και από τη βελονίτσα μου. Το κόψα κοντό. Θυμάστε, έχω κόψει το νήμα, με το ψαλιδάκι μας. Να το στερεώσουμε. Θα πάρω το ψαλιδάκι μας να το κόψουμε, να μην φαίνεται ούτε αυτό εδώ, να είναι όλα ωραία φτιαγμένα, για να μπορείτε να δείτε σωστά τα βήματα. Και ήρθε η ώρα του φερμουάρ, λοιπόν. Καταρχήν, ετοιμάστε ωραία τα ραπτικά σας. Βάλτε ωραίες καρφιτσούλες με κεφαλάκι για να τις βλέπετε, ειδικά οι αρχάριες. Μην πάρετε τις απλές γιατί μπορεί να μην σας βολεύει. Έχουμε κλωστούλα που είναι νάιλον πολυεστερική για να μην κόβετε. Η τσάντα έχουμε πει είναι ένα χρηστικό αντικείμενο και χρειάζεται να έχει καλή κλωστή, όχι βαμβακερή, λίγο νάιλον μέσα. Θα τις βρείτε και αυτές στο e-shop ούτως ή άλλως. Ό,τι χρειαστείτε μου γράφετε κιόλας, ναι. Λοιπόν, και πάμε να δούμε τώρα πώς θα το κάνουμε. Σηκώνουμε μανίκια, κορίτσια. Έχουμε φερμουάρ ραπτικής με το μέτρο. Το βλέπετε, εμείς εδώ το έχουμε κόψει 50 εκατοστά. Δείτε το λίγο. Είναι μεγαλύτερο από τα 38 που έχουμε κάνει εδώ. Έχουμε βάλει 2 ωραία μεταλλικά να ανοίγουνε. Μπορεί να έχει και ένα, αλλά μας άρεσε με το 2. Το στρώνουμε ωραία το πλεχτό μας, το γυρνάμε από την ανάποδη. Εδώ είμαστε.
Το φερμουαράκι μας λοιπόν είναι από την ανάποδη τώρα. Το βάζω εδώ, στερεώνω με 2 ωραίες καρφιτσούλες στην άκρη του για να στερεωθεί ωραία. Σε αυτό εδώ το σημείο. Βάζω και άλλο ένα εδώ, σας έβαλα μαύρη, έπρεπε να σας βάλω μια πολύχρωμη. Εδώ. Καθίστε λίγο να τη βγάλω γιατί δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, ωραία. Και πάμε τώρα από την κανονική πλευρά για το φερμουαράκι μας. Μία ωραία λύση ειδικά για τα αρχάρια κορίτσια. Δέστε κότσο τα μαλλιά σας, σας το λέω, γιατί έχει δουλίτσα, έτσι. Όπως εγώ, βλέπετε, είμαι έτοιμη να τα κάνω κότσο αυτή τη στιγμή. Στερεώνεται, θα ξεκινήσω κάπου για να μπορείτε να το δείτε, ωραία, σε όποιο σημείο νομίζετε φερμουάρ και πλεχτό, πριν ράψετε, γιατί αυτό θα σας βοηθήσει πολύ. Εδώ. Καρφιτσούλες λοιπόν με το κεφαλάκι είναι καλές γιατί βλέπετε τι κάνετε. Παίρνουμε μερικές ακόμα, εγώ θα σας βάλω μερικές για να το δείτε. Ωραία. Θα πάω και από την άλλη πλευρά να το φτιάξω. Είδατε, δεν είναι κάτι δύσκολο. Βλέπω και στα μαθήματα που με ρωτάτε πολλές φορές πώς θα το βάλω, τι θα γίνει, πώς θα γίνει αυτό. Δεν είναι τόσο δύσκολο. Αντιλαμβάνομαι ότι όποιος πλέκει δεν του αρέσει το ράψιμο, το γνωρίζω. Και δεν είστε και οι μόνες. Και αν είστε κάποιος που σας αρέσει πολύ, να μου το γράψετε από κάτω σε σχόλιο, παρακαλώ. Στερεώνω ένα κομμάτι απλά για να το δείτε. Κανονικά θα μου το βάλετε κατά μήκος. Βάζω κάτω-κάτω τα φερμουαράκια, τα μεταλλικά μου αυτά, για να μην με ενοχλούν. Στερεώνεται μέχρι κάτω. Παίρνω λοιπόν τη βελόνα ραψίματος και την κλωστούλα. Θα κόψω. Κόβουμε την κλωστούλα μας. Αφήνουμε και αυτό κάτω. Παίρνουμε τη βελόνα ραψίματος. Έχουμε την κλωστούλα και προσέχτε, όπως έχετε ενώσει ωραία εδώ πέρα το πλεχτό σας, το τεντώνετε κιόλας λίγο, αρχίστε να κάνετε τη ραπτική σας. Κρατήστε από κάτω, αν είστε αρχάρια παρακαλώ φορήστε και μια δαχτυλίθρα. Μπορεί να τη χρειαστείτε. Και αρχίζουμε να κάνουμε τις βελονιές μας από ένα σημείο που σας βολεύει. Πιάνουμε το πλεχτό μας, πιάνουμε το ύφασμα που έχει το... Βάλτε και διπλή την κλωστή άμα θέλετε. Κάντε ένα κόμπο στην άκρη, εγώ σας την έβαλα ανάποδα επίτηδες για να δείτε τι κάνουμε. Κόμπο και διπλή αν θέλετε την κλωστούλα. Και αρχίζουμε και ράβουμε, ωραία. Μπαίνουμε μέσα το θυλάκι πάλι. Πιάνουμε το ύφασμα από το φερμουάρ. Αν δεν νιώθετε καλά όταν θα το ολοκληρώσετε, περάστε μερικές βελονιές ακόμα. Πιάστε και ένα κουμπάκι να ράψετε μετά. Κάποιο πουκάμισο θα υπάρχει, δεν μπορεί να μην υπάρχει στο σπίτι. Που γκρινιάζουν οι σύζυγοι, ο δικός μου τουλάχιστον. Μου λέει ράβεις τις τσάντες, το πουκάμισό μου θα το ράψεις? Λοιπόν, προχωράμε έτσι λοιπόν και το ράβουμε όλο ωραία. Προσέχουμε, μην τρυπηθούμε, έχουμε στερεώσει καλά με τις ωραίες μας τις καρφιτσούλες. Το ισιώνουμε. Και μην ξεχάσετε μετά τα μικρά κομματάκια από την κλωστούλα να τα φτιάξετε. Και είναι έτοιμο το φερμουάρ. Δεν ήταν τίποτα. Πάμε να δούμε το παρακάτω τώρα πώς θα ενώσουμε την τσάντα. Και όχι μόνο την τσάντα, πώς θα βάλουμε και τον καμβά. Μην το ξεχνάμε αυτό και το σκληρητικό. Λοιπόν, κορίτσια, κάτι κάναμε, ράψαμε. Πάμε να βγάλουμε και τις τελευταίες καρφιτσούλες μας. Να αφήσω στην άκρη και την ωραία μου τη βελονίτσα, τα ραπτικά μου στην άκρη και πάμε τώρα να δούμε το επόμενο βήμα που είπαμε. Λοιπόν, ωραία, εδώ το έχουμε στρώσει, κοιτάμε. Το γυρνάω από την ανάποδη για να μπορέσουμε να δούμε πώς θα βάλουμε τον καμβά μαζί με το περιμετρικό άριχτο. Άλλα κολπάκια σήμερα, έτσι για να πάμε και λίγο παρακάτω σε ό,τι χρειάζεται. Λοιπόν, πλαστικός καμβάς. Τον βρίσκουμε σε αρκετά χρώματα στη Handybrand. Ένα τέτοιο κομμάτι είναι με το μέτρο. Είναι φθηνός κιόλας, άρα κάνετε όσες τσάντες θέλετε με ένα μέτρο. Δεν μπορώ να φανταστείτε. Εδώ έχω κόψει ένα κομμάτι έτσι όπως το χρειάζομαι για το δικό μου κομμάτι. Ο καμβάς γενικά, αν τον δείτε, έχει γύρω-γύρω όπως θα τον παίρνετε και τον κόβετε κάποια δοντάκια. Αυτά όλα θέλω να τα καθαρίσετε δίπλα στον εύρο. Δεν θέλω να αφήνετε τίποτα. Θα πάω λίγο από εδώ για να μην λερώνω τον πάγκο μου. Πεντακάθαρος ο καμβάς όταν κάνουμε φόδρες και στακάρισμα. Λοιπόν, καθαρά όλα τα δοντάκια μας. Καθαρίζουμε ωραία τον πάγκο μας. Αχ, αυτός ο πάγκος λερωμένος πάντα. Πρώτα καθάρισμα. Και πάμε τώρα να δούμε το ένωμα με το βελονάκι. Εδώ έχω αφήσει το νήμα μου. Το βλέπετε? Στερεώνω ωραία. Εδώ, κανονικά εδώ γιατί είναι το φερμουάρ, στο τέλος θα κόψουμε ένα κομμάτι. Σας τα αφήνω στο τέλος όμως, γιατί θέλω να στερεωθεί καλά πρώτα ο καμβάς μου γύρω-γύρω και μετά να πάω να κόψω το κομμάτι που χρειάζεται. Είμαστε εδώ, τον βλέπουμε. Γυρνάμε όλο το πλεχτό μας εφόσον δούμε ότι το μήκος είναι σωστό. Έχω εδώ το θυλάκι που σταμάτησα το πλεχτό μου.
σας βγάλω το μάρκερ να μην μας εμποδίζει. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Εμείς το περιμετρικό θα το κάναμε από εδώ. Πιάνουμε εδώ πέρα μέσα και μπαίνουμε να πιάσουμε το πρώτο θυλάκι. Ή καθίστε να σας το πάω από εδώ που πάει η σειρά. Να μην σας μπερδέψω. Πιάνω το πρώτο και το κλειδώνω. Μπαίνω στο επόμενο. Μπαίνω 2 φορές σε κάθε τρυπούλα του καμβά. 1 και άλλη 1. Και εδώ το ίδιο. Με αυτόν τον τρόπο μακραίνει και 1 πόντο περίπου το πλεχτό μας, να το θυμάστε κι αυτό. Δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. 2 φορές λοιπόν, 1 άριχτο. Βλέπετε. Ξαναπιάνω. Τεντώνω λίγο το πλεχτό μου, βλέπετε εδώ που σας έλεγα. Εδώ θα κάνω άλλο 1 άριχτο. Όταν τελειώσει η σειρά μου, εδώ. Επίτηδες το άφησα για να μπορώ να κλείσω σωστά εδώ. Λοιπόν, πάμε εδώ πάλι στην τρυπούλα, κοιτάξτε πώς το πιάνω. Καμβά και πλεχτό. 2 φορές για να μπει μέσα στον κάθε κουτάκι του καμβά. Εδώ. Άλλη 1. Γύρω γύρω. Πιάστε τα μαλλιά σας επάνω, σας το λέω, γιατί έτσι δεν γίνεται δουλειά. Σηκώστε μανίκια. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω, δεν με αφήνουνε. Άλλη 1 εδώ, κοιτάξτε. Και εδώ. Να το. Και προχωράμε έτσι, κορίτσια, σε όλο περιμετρικά. Το βλέπετε? Με αυτόν τον τρόπο ενώνουμε τον καμβά μας. Την επένδυσή μας στον πλαστικό καμβά μαζί με το πλεχτό μέρος της τσάντας μας. Καθίστε να το ισιώσω λίγο. Άλλη 1 εδώ να μπούμε, που είναι η γωνία, προσέχτε μου τις γωνίες, να δείξει ωραία και μη σας φύγει το πλεχτό στη γωνία. Καθίστε να σας το γυρίσω να δείτε τι ετοιμάζουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, βλέπετε, αυτό θα το συνεχίσετε γύρω-γύρω. Αν το στερεώσουμε σωστά εδώ, για να μην σας το κάνω όλο τώρα σε ένα βίντεο, θα σας το στερεώσω εδώ με ένα μάρκερ, σαν να είναι ραμμένο, σαν να είναι πλεγμένο, συγγνώμη. Γιατί αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είναι εύκολο και μπορείτε να το κάνετε. Θα κοιτάξετε να μπει σωστά κτλ. Το επόμενο στάδιο τώρα που θέλω να δείτε ποιο είναι, γιατί δεν θέλω να το τελειώσω, αντιλαμβάνεστε ότι μπορείτε να το κάνετε γύρω-γύρω. Το γυρνάω πάλι και ανοίγω το φερμουάρ μου για να δούμε ακριβώς πού θα κόψουμε τον καμβά για να μπορεί να μπει το φερμουάρ. Το πάμε μέχρι τέλος. Βλέπετε, εδώ είναι το τέλος του. Να το, εδώ είναι. Πιάνουμε λοιπόν και κόβουμε τον καμβά μας. Και πάμε να δούμε εδώ τώρα πώς θα φτιάξουμε τις τρυπούλες. Θα κόψουμε λοιπόν ένα κομμάτι καμβά, κάπου εδώ. Είναι 3, περιμένετε λίγο να σας το φτιάξω ωραία, 3 κουτάκια θα μου κόψετε. Κοιτάξτε, αυτό. Τα κόβουμε, θα σας το δείξω τώρα που θα φύγει όλο, μπορείτε να μην το καταλαβαίνετε. Λίγο μεγαλύτερο από το φερμουάρ για να μπορούμε να ενώσουμε. Λοιπόν, εδώ. Μπορώ να το πάω και πιο γρήγορα, αλλά θέλω να το δείτε λίγο. Αυτό κατά μήκος το βγάζουμε όλο. Μισό λεπτάκι. Δεν αφήνουμε δοντάκια κανονικά. Μέχρι να φτάσουμε στο πάνω σημείο, στο άλλο κομμάτι που τελειώνει η τρυπούλα του φερμουάρ. Εσείς θα το δείτε καλά. Λοιπόν, βλέπετε, το βγάζουμε όλο αυτό. Είδατε τι ωραίο που θα γίνει και ενώνουμε και εδώ τον καμβά μετά, Για να μην πετάει. Λοιπόν, το πετάμε αυτό το κομμάτι, δεν μας χρειάζεται. Εδώ, συγγνώμη που βάζω το χέρι μου μπροστά, κορίτσια. Θέλω να καθαρίσετε καλά αυτά τα δοντάκια, δεν θα αφήνετε τίποτα από δοντάκι στον πλαστικό καμβά, το ξαναλέω άλλη μία φορά.
Λοιπόν, πάμε μετά σε αυτό το σημείο και κάνουμε, κοιτάξτε, το φτιάχνουμε ωραία, έχουμε ράψει το φερμουάρ μας και πάμε και ενώνουμε με τη βελόνα μπετονιά και το νήμα μας, με τον κλασικό τρόπο που ξέραμε και περνάμε και κάνουμε τα ενώματα του καμβά. Εντάξει, το επόμενο τώρα βηματάκι, για να θα το δείξουμε τους άλλους να ξέρετε, θα γίνει ένα πολύ αναλυτικό βίντεο για φόδρες και όλα αυτά και καλύτερο από αυτό που έχουμε ήδη. Θα σας βάλουμε το link σε επόμενα επεισόδια. Τώρα λοιπόν αυτό που μπορούμε να δούμε είναι πώς θα μπει η φόδρα. Πάλι το ίδιο κομμάτι, έχω πάρει ένα κομμάτι της φόδρας μου που το έχω κόψει λίγο μεγαλύτερο σε φάρδος, βλέπετε. Γιατί οι φοδρίτσες αυτές δεν ξεφτάνε οι ειδικές. Τις γυρνάμε απλά προς τα μέσα. Δεν χρειάζονται δηλαδή αυτά που λέμε τα καρικώματα που λέγανε οι μαμάδες μας. Τα ξέρετε αυτά, τα ξέρετε. Γυρνάμε το ύφασμά μας, το τοποθετούμε εκεί που πρέπει. Υπάρχει το άριχτο γύρω-γύρω και αρχίζουμε και ράβουμε πρώτα τη φόδρα μας σε αυτό το σημείο. Πάντα με την κλωστή, την άιλον που λέμε και τη βελόνα ραπτικής. Εντάξει, δεν χρειάζεται να ράψουμε. Περνάμε εδώ και ράβουμε. Λοιπόν, τώρα το επόμενο στάδιο, θα σας το βγάλω αυτό, δεν θέλω να σας μπερδέψω, θα είναι όπως την έχετε ράψει τη φόδρα, ωραία. Θα γυρίσετε όλο αυτό το ωραίο το κομμάτι από εδώ και κοιτάξτε ένα ωραίο κολπάκι. Δεν θα υπάρχει φόδρα γύρω-γύρω, φανταστείτε ότι είναι ραμμένη. Θα δείτε το σχετικό βίντεο για τις φοδρούλες, που είναι και ωραία βιντεάκια για τις φοδρούλες. Έχει λοιπόν ραφτεί η φόδρα, μην το ξεχνάτε, δεν φαίνεται από εδώ, είναι ραμμένη. Και ένα κολπάκι λοιπόν μετά το ράψιμο της φόδρας είναι με το ωραίο το σαπουνάκι ραπτικής, υπάρχει κίτρινο, κόκκινο, ό,τι θέλετε. Σημαδεύετε το σημείο που πρέπει να κόψετε εδώ το ύφασμα. Και παίρνετε το ωραίο σας το ψαλιδάκι, καλό ψαλίδι όσο μπορείτε, που είναι για υφάσματα. Όπως είναι ραμμένη, μην ξεχνάτε. Μπαίνεις εδώ και η γραμμούλα και τραβάτε μέσα με το ψαλίδι σας το ωραίο μέχρι εκεί που πρέπει. Το επόμενο στάδιο είναι πάλι να ράψουμε τη φοδρούλα μας στο σημείο αυτό που θα το γυρίσουμε ανάποδα. Εντάξει, το κομμάτι που έχουμε ράψει δεξιά και αριστερά. Έλα να σας το δείξω έτοιμο που είναι πιο ωραίο, να μην σας παιδεύω και δεν καταλαβαίνετε. Κοιτάξτε εδώ, το ετοιμάσαμε για αυτό το λόγο. Το αφήνω λίγο στην άκρη για να μπορέσω να σας εξηγήσω τι γίνεται τελικά με αυτά τα φερμουάρ, με αυτές τις ραπτικές, με αυτά τα πράγματα. Ο πάγκος μου είναι χάλια. Καθίστε να το καθαρίσω. Λοιπόν, προσέχτε με. Εδώ, καμβάς από κάτω. Βλέπετε, έχει μπει ο καμβάς από κάτω, έχει γίνει το άριχτο εδώ γύρω. Έχει κοπεί με τον τρόπο που σας έδειξα η φόδρα μας. Έχουμε πάει και έχουμε ράψει από πάνω με την κλωστή. Το έχουμε από κάτω, έχει τον καμβάκι, είναι έτοιμο για ένομα. Αυτό θα φτιάξετε στο τέλος. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαίνεται. Απλά έχει πολλά βηματάκια, αλλά δεν σας φοβάμαι καθόλου το τι θα κάνετε τα κορίτσια μου. Ήρθε η ώρα για το ένομα. Δεν έχουμε δείξει καθόλου το βαλιτσάκι μας τόση ώρα. Τη βάση, τη δερμάτινη, που θα πρέπει να τις κάνουμε και αυτινείς δύο άριχτα. Στα θυλάκια μέσα, στις τρυπούλες, θα θυμάστε πώς τα κάνουμε. Πάμε να τα δούμε και αυτά. Το αφήνω, παιδιά, τι ωραίο που βγήκε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Κοίτα, σκληρό, ωραίο. Για να δούμε τώρα τη βάση μας. Και ήρθε η ώρα σε αυτό που περίμενα τόση ώρα. Πολύ ραπτική, πολύ πράγμα. Τι κάνουμε, έχουμε τη δερμάτινη βάση μας από το βαλιτσάκι. Έλα, εύκολα τα πράγματα. Εδώ ήρθε η ώρα τώρα με το νήμα που πλέκαμε να κάνουμε τα άριχτα μέσα από τις τρυπούλες για να μπορέσουμε να ενώσουμε μετά το ωραίο το πλεκτό που φτιάξαμε. Θα πάρω το βελονάκι νούμερο 3,5 της Hadibrand. Να το ανοίξω το κουτάκι, καινούριο. Ξέρετε τι τα βελονάκια τα τρώω, σας το έχω πει, τα χάνω δεξιά, αριστερά, δεν ξέρω που βρίσκονται. Κάποιο ποντικάκι τα τρώει, δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, και πάμε. Καταρχήν, να σας πω τι κάνουμε. Σε όλα από 2 άριχτα και στις γωνίες μας κάνουμε 3 άριχτα και 3 άριχτα. Το ίδιο και στην άλλη γωνία. Όλα από 2 άριχτα οι τρυπούλες και σε κάθε γωνία 3 άριχτα εδώ και 3 άριχτα εδώ. Σε 2 τρυπούλες λοιπόν από 3 άριχτα. Το έχουμε ξαναδεί αυτό. Μπαίνουμε εδώ. 2 φορές. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Να σας πω την αλήθεια, θα το διπλώσω για να σας το δείξω καλύτερα. Τι λέτε. Εδώ. Να το. Το έχουμε φτάσει προς το τέλος γιατί ήθελα να σας δείξω τις γωνίες. 2.
Άριχτα με προσοχή, με τον τρόπο που έχουμε πει ότι γυρνάμε το βελονάκι μας. Εδώ θα κάνουμε 3. 1, 2, 3 άριχτα. Και στο επόμενο 3 άριχτα. Εδώ. 2, 3 άριχτα. Ωραία. Και συνεχίζουμε 2 άριχτα. Κοιτάμε ότι στρώνει και ωραία. Κοιτάξτε που έφτασε η ώρα για το ένομα, ρε κορίτσια. Επιτέλους, δηλαδή, θα κάνουμε την τσάντα των ονείρων, το βαλιτσάκι μας, το ωραίο, το όμορφο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Θα το τραβήξω λίγο από εδώ. Το έτοιμο κομμάτι. Ακούστε ένα μικρό κολπάκι τι θα κάνουμε. Καταλαβαίνετε ότι το φερμουάρ είναι στο πάνω μέρος της τσάντας. Εδώ. Σε αυτό εδώ το κομμάτι, το μήκος, το πάνω μέρος, εδώ. Άρα θα σας ξεκινήσω από εδώ για να κεντράρουμε. Θα σας βάλω και 2 ωραία μάρκερ, αυτά τα μαγικά, τα πλαστικά, τα μικρά, τα παραμανάκια. Θέλω να κεντράρετε καλά, να είναι ίσιο το φερμουαράκι. Πάρτε και τη μεζουρίτσα αν είναι να μετρήσετε σωστά. Ή θα το πάτε με θυλάκια. Εγώ θα σας το πιάσω λίγο εδώ για να το δείτε πόσο ωραία γίνεται, πόσο ωραία θα γίνει. Τι ωραίο ένομα θα κάνουμε τώρα, τι τσαχπινιές κάναμε σε αυτό το βίντεο, τι πραγματάκια τρελά και ωραία. Αυτό το βίντεο θα ανυπομονώ να το δω κι εγώ μαζί με εσάς, ειλικρινά σας μιλάω. Λοιπόν, να κόψουμε νήματάκι για να το βάλουμε στην ωραία μας τη βελόνα την πετονιά. Κόβω ένα κομμάτι. Γενικά θα χρειαστείτε μεγάλο κομμάτι αυτή τη φορά γιατί είναι αρκετό το ένομα, έτσι, το καταλαβαίνετε. Βελόνα μπετονιά, τη μαγική βελονίτσα μπετονιά. Και ακούστε με τι θα κάνουμε τώρα. Ή θα ξεκινήσετε από τη μέση ή θα ξεκινήσετε από την άκρη. Θα αφήσετε, εγώ θα σας ξεκινήσω από τη μέση όπως έχετε δει ότι μ' αρέσει. Θα αφήσω ένα κομμάτι από τη μία πλευρά και θα πάω πάλι να ενώσω με τον ωραίο τρόπο κάπου στη μέση. Δεν έχει σημασία που, εφόσον έχετε ήδη κεντράρει, ναι. Εδώ. Ας μην μιλάω πολύ για να μπορώ να περάσω τη βελόνα μου με το αριστερό χέρι από ό,τι βλέπετε. Λοιπόν, τα αφήνω αυτό το κομμάτι για το ράψιμο εδώ και θα πάμε από εδώ να ολοκληρώσουμε. Λοιπόν, περνάμε πάλι, στρώστε το εσείς ωραία σε ένα μεγάλο τραπέζι, να μπορείτε να κάνετε άνετα δουλειά, αδειάστε το. Ή σε ένα ωραίο εργαστήριο που έχετε, γιατί πολλές έχετε φτιάξει ωραίους χώρους. Σας κάνω ένα διαφορετικό ένομα εδώ, δείτε το λίγο. Έτσι, να το δούμε και αυτό. Μπορείτε και χιαστή όπως έχουμε δει σε άλλες πλέξεις, μπορείτε και αυτό που σας δείχνω εδώ. Το κάνω διαφορετικό από την έτοιμη τσάντα, πιο πολύ για να δείτε και αυτόν τον τρόπο. Να κάνει μια τσαχπινιά επάνω στο ένομα. Θυλάκι και θυλάκι. Εδώ. Θα σας το προχωρήσω λίγο. Όπως σας είπα, χρειάζεται μια μεγάλη κλωστούλα. Περνάτε και μία και δύο φορές αν χρειαστεί.
δεν βιάζεστε, είναι μια πολύ ωραία σταθερή τσάντα, κορίτσια. Μεγάλη, είναι για ταξίδι, είναι για καθημερινά, αν έχετε πολλά πράγματα. Εγώ πάντως την έχω βολευτεί στα ταξίδια μου. Διήμερο, τριήμερο, σε εκθέσεις, σε άλλες περιοχές που κάναμε μαθήματα. Χωράει τα πάντα, μπορείς να πάρεις και μόνο αυτή την τσάντα μαζί σου. Λοιπόν, να σας πω κιόλας, αντιλαμβάνεστε στο σημείο αυτό πριν κάνουμε το ένομα, θα μπορείτε να βάλετε στο σώμα της φόδρα. Εμείς φοδράραμε το κομμάτι το πλεκτό. Εδώ μέσα θα βάλετε φόδρα και μάλιστα μπορείτε να βάλετε τα διαχωριστικά, που να έχει μέσα τσεπάκια, που να είναι χωρισμένοι στα δύο. Θέλει δουλίτσα. Απ' την άλλη να σας πω και κάτι. Δείτε λιγάκι μέσα στο e-shop μας που έχουμε φέρει αυτά τα καινούρια, τα έτοιμα, τα τσαντάκια organizer, που έχει 5 τσεπάκια και χώνεται μέσα στην τσάντα. Το μεγάλο μέγεθος του extra large είναι ιδανικό. Πω, δεν το έχω μαζί μου να σας το δείξω. Αλλά στο επόμενο βίντεο θα το έχω για να το δείτε. Είναι καταπληκτικό. Μπαίνει μέσα, έχει και διαχωριστικό, στακάρει και την τσάντα και ειδικά σε αυτήν που είναι από μέσα φοδραρισμένη με δέρμα, μπορεί και να μην χρειαστεί να βάλετε φόδρα. Αλλιώς θα μου πάρετε ένα ωραίο ύφασμα από κάτω και θα το ράψετε συν να κάνετε διαχωριστικό. Που με έχετε ρωτήσει. Είχαν ερωτήσεις και εδώ, το κοινό μου, εγώ τόσα άτομα δίπλα μου εδώ. Μου κάνανε ερωτήσεις. Λοιπόν, πάμε να δούμε το σημαντικό κομμάτι τώρα και να αφήσω τα πολλά τα λόγια. Εδώ λοιπόν θέλουμε να γυρίσει αυτό και να φτάσει μέχρι αυτό το κομμάτι. Το καταλαβαίνετε? Εδώ θα πάει. Με βλέπετε? Εδώ. Μπορώ να σας το πιάσω για να το δείτε. Καθίστε να αφήσω αυτό. Θα σας το πιάσω ωραία λίγο για να σας το δείξω και αυτό το κομμάτι. Το θέμα είναι να γίνει σωστά η στροφούλα και να δείχνει όπως η έτοιμη τσάντα που έχω εδώ. Και εδώ βλέπετε, είναι λίγο μεγάλη η τσαντούλα μας, αλλά τι να κάνουμε. Είναι πολλά και τα πραγματάκια μας που θέλουμε να βάζουμε μέσα. Από πολύ ωραία ιδέα το έτοιμο για αυτή την τσάντα με τα διαχωριστικά. Το μεγάλο κιόλας. Μ' άρεσε πάρα πολύ η ιδέα. Εδώ το γυρνάω. Είναι λίγο άχαρο το κομμάτι όταν ενώνουμε. Φαίνεται η τσάντα λες και δεν είναι όμορφη, αλλά πιστέψτε με, σε λίγο θα είναι τέλεια. Περνάμε. Καθίστε να σας κάνω τον άλλο τρόπο που έκανα. Εδώ. Να μην τον αλλάξω. Άλλο ένομα εδώ. Άλλη τσαχπινιά. Άλλη τσαχπινιά κάναμε σε αυτή την τσάντα για ένομα. Προσέξτε μου τη στροφή στο ένομα. Να γυρίσω το νήμα μου. Εδώ. Εδώ. Βλέπετε κορίτσια μου, προχωράτε λοιπόν, ενώνετε όλο αυτό το κομμάτι, γυρνάτε από εδώ και προχωράτε. Βλέπετε που σιγά σιγά ολοκληρώνει τη τσαντούλα μας. Εδώ θα μου κοιτάξετε καλά τις στροφούλες, να γίνει ωραία την ώρα που ενώνουμε το πλαϊνό μας και από την άλλη και θα δείτε σε λίγο με το τελείωμα του ενώματος και από την άλλη πλευρά πόσο ωραία θα γίνει. Εδώ μου λένε ότι είμαι έτοιμη για ταξίδι. Έχουμε κάνει την πιο ωραία τσαντάρα που θέλω να την έχω συνέχεια επάνω μου. Θα χωρέσουν όλα τα ωραία μου, τα πραγματάκια, τα ωραία, τα έτσι. Θα την κρατήσω από εδώ. Μπορώ να της βάλω και έναν ημάντα, να σας πω την αλήθεια, μακρύ. Και θα ετοιμαστούμε για το επόμενο ταξίδι όταν θα μπορέσουμε να το κάνουμε, κορίτσια μου. Δείτε τσαντάρα, δείτε τι ομορφιά. Είναι μεγάλη, είναι 40 εκατοστά 45, κορίτσια. Χωράει τα πάντα. Στακαρισμένη. Δεν έχει τίποτα μέσα, δείτε το. Έχει γίνει full extra διπλό το φερμουάρ και τρελαίνομαι μαζί της. Είναι η αγαπημένη μου. Αυτό το μπλε με το πράσινο. Αν και έχει ένα σωρό άλλα χρώματα στο e-shop. Σε kit πάντα. Θα τα βρείτε όλα μέσα στα link από κάτω. Αυτό ήταν λοιπόν το βαλιτσάκι της Handybrand. Αυτό που θα πάμε σε λίγο μια ωραία εκδρομή, εσείς και εγώ.
Ευχαριστώ που μου κάνατε παρέα. Ευχαριστώ που μοιραστήκαμε μαζί αυτά τα βήματα στο βαλιτσάκι και σε τόσες άλλες τσάντες που θα δούμε μαζί στο μέλλον και είχαμε δει και στο παρελθόν. Γράψτε μου ό,τι μήνυμα θέλετε. Εγώ θα απαντήσω. Στείλτε μου τις τσάντες σας τις έτοιμες σε email, όπου θέλετε εσείς, σε φωτογραφία, στα social, σε Facebook, σε Instagram. Σας υπόσχομαι ότι θα είμαι συνεπής στα βίντεο μου. Κάθε εβδομάδα θα ανεβαίνει ένα νέο, ωραίο βίντεο λαχταριστό με καινούρια τσάντα που θα τρελαθούμε όλες μαζί. Περιμένω αυτό το ραντεβού κάθε εβδομάδα. Φιλιά πολλά, σας αγαπώ πολύ.